Αχ, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Γιάννη, είσαι έτοιμος. Το νιώθω ότι είσαι έτοιμος. Καλά, Γιάννη. Ναι, πρέπει, έτσι, ναι, γιατί πρέπει να μπούμε λίγο στο κλίμα της αποκριάς. Αν και στο τέλος, αλλά δεν έχει σημασία. Πρέπει. Ναι. 5 τραγούδια. Α, ωραία. Μ' αρέσεις. Ναι, γιατί έτσι είναι ο ιδανικότερος τρόπος. Δεν είναι ο ιδανικότερος τρόπος έτσι, για να κλείσω καθότι είναι και αποκριές. Δεν γίνεται αλλιώς. Τέρμα. Δεν ξέρω τι πρόγραμμα είχατε κανονίσει και τι όχι, αλλά... Λοιπόν, να πω κάτι. Ναι. Το πρόγραμμα που κάνουμε για τις ανάγκες του... Ναι, εννοείται. Το πρόγραμμα που κάνουμε στην Πηξίδα δεν έχει καμία σχέση με αυτό που κάνουμε. Έχουμε... Ναι, αλλά είστε πάλι εσείς. Τον Κλήτο Εμάς που δεν μας παίζει ενδιαφέρει. κιθάρα, που τραγουδάει έντεχνα κλπ. Έχουμε περισσότερο έντεχνο πρόγραμμα και λαϊκό. Τώρα απλά εδώ κάνουμε έτσι κάτι για... Όχι, κάνετε τα χατήρια της παρουσιάστριας. Ναι, τα χατήρια της Λίνας κάνουμε εδώ τώρα. Έτσι. Τι είπες, Θοδωρή? Θοδωρή, τι είπες? Ωραία, έτσι ακριβώς είμαστε. Έτσι, ναι. Για τις παρουσιάστρες, τι θα κάνουμε? Βέβαια, τι δηλαδή. Καλεσμένοι σας είμαστε. Ναι. Εγώ μαζί σου από λαϊκό, εγώ μαζί σου. Το ξέρω, Θοδωρή, γι' αυτό εγώ δίνω το μικρόφωνο σε σένα. Δηλαδή, αφού οι άλλοι δεν με καταλαβαίνουν. Χρειάζεται από μια πηξίδα ο καθένας τους λίγο να προσανατολιστούν που βρίσκονται. Ναι. Τέλος πάντων, αν και νομίζω τώρα που είναι εκεί στην Πηξίδα ότι ο Ηλίας, ο Κώστας, ο Μπάμπης και οι λοιποί εκεί θα το διευθετήσουν το θέμα. Ποιο θέμα, δεν κατάλαβα, έχουμε κάποιο θέμα. Προσανατολισμού. Θα προσανατολιστούμε, πού θα πάει. Έτσι, Πηξίδα. Αχ, τι ωραία, έτσι, παιδιά, ναι. Εσένα που σε ξέρω τόσο λίγο.